Κάποια στιγμή θα κοιτάξεις πίσω και θα αναρωτηθείς πού πήγαν τα χρόνια. Δεν θα έχουν χαθεί σε μεγάλες τραγωδίες. Δεν θα τα έχει κλέψει κάποιος άνθρωπος. Δεν θα τα έχει πάρει μία λάθος απόφαση. Θα έχουν διαλυθεί σε χιλιάδες μικρές στιγμές προσοχής, σε ειδοποιήσεις, σε βίντεο που δεν θυμάσαι, σε συζητήσεις που δεν είχαν καμία σημασία, σε προβλήματα που δεν ήταν ποτέ δικά σου. Γιατί υπάρχει ένας νόμος που σπάνια μας διδάσκει κανείς. Η ζωή σου πηγαίνει εκεί που πηγαίνει η προσοχή σου και ίσως αυτό να είναι το πιο ακριβό τίμημα που πληρώνει ο σύγχρονος άνθρωπος χωρίς καν να το καταλαβαίνει. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι το πιο πολύτιμο πράγμα που ξοδεύουν κάθε μέρα είναι ο χρόνος τους. Όμως ο χρόνος περνά, είτε το θέλουμε είτε όχι. Αυτό που πραγματικά ξοδεύουμε είναι κάτι πολύ πιο πολύτιμο, η συνειδητή μας παρουσία. Η προσοχή μας. Κάθε φορά που στρέφεις το βλέμμα σου σε κάτι, δεν του δίνεις απλώς λίγα δευτερόλεπτα. Του δίνεις ένα κομμάτι του εαυτού σου. Δίνεις την ενέργεια με την οποία σκέφτεσαι, δημιουργείς, αγαπάς και εξελίσσεσαι. Είναι σαν να ποτίζεις έναν σπόρο. Δεν έχει σημασία αν είναι λουλούδι ή αγκάθι. Ό,τι ποτίζεις, μεγαλώνει. Ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι η ψυχική μας ενέργεια κατευθύνεται εκεί όπου βρίσκεται η προσοχή μας και εκεί ακριβώς αρχίζει να διαμορφώνεται η προσωπικότητά μας. Δεν γινόμαστε αυτό που επιθυμούμε περιστασιακά. Γινόμαστε αυτό στο οποίο επιστρέφουμε ξανά και ξανά. Οι επαναλαμβανόμενες σκέψεις γίνονται συνήθειες. Οι συνήθειες γίνονται χαρακτήρας. Και ο χαρακτήρας, σχεδόν αθόρυβα, γίνεται η ίδια μας η ζωή. Ίσως γι' αυτό στο τέλος της ημέρας νιώθεις εξαντλημένος, ακόμη και αν δεν έκανες κάτι ιδιαίτερα δύσκολο. Δεν σε κούρασε απαραίτητα η δουλειά. Σε κούρασε το ότι η προσοχή σου σκορπίστηκε παντού. Λίγο στις ειδήσεις, λίγο στις ειδοποιήσεις, λίγο στις ανησυχίες, λίγο στις ζωές των άλλων, σαν να προσπαθείς να ανάψεις 100 φωτιές με το ίδιο σπίρτο. Και όταν η ενέργειά σου μοιράζεται σε τόσες κατευθύνσεις, δεν μένει αρκετή για να χτίσεις τη ζωή που πραγματικά θέλεις. Αλλά αν η προσοχή είναι πράγματι η μορφή που παίρνει η ενέργειά σου, τότε προκύπτει ένα πολύ πιο ανησυχητικό ερώτημα. Ποιος κερδίζει κάθε φορά που την χάνεις? Ζούμε στην πρώτη εποχή της ιστορίας, όπου η ανθρώπινη προσοχή έχει μετατραπεί σε προϊόν. Δεν είναι το πετρέλαιο, ούτε ο χρυσός, ούτε καν τα δεδομένα το πολυτιμότερο αγαθό. Είναι η ικανότητά σου να κοιτάζεις κάτι για λίγα ακόμη δευτερόλεπτα. Γι' αυτό και σήμερα οι μεγαλύτερες εταιρείες του κόσμου δεν ανταγωνίζονται μόνο μεταξύ τους, ανταγωνίζονται για το βλέμμα σου. Για το επόμενο άγγιγμα στην οθόνη, για το επόμενο σκρόλ. Οι εφαρμογές που χρησιμοποιείς, οι ειδοποιήσεις που εμφανίζονται ξαφνικά και οι ατελείωτες ροές περιεχομένου δεν σχεδιάστηκαν για να σε κάνουν ευτυχισμένο, σχεδιάστηκαν για να καθυστερήσουν τη στιγμή που θα φύγεις. Κάθε επιπλέον λεπτό που μένεις εκεί μετατρέπεται σε περισσότερα δεδομένα, περισσότερες διαφημίσεις και περισσότερα κέρδη. Το πραγματικό κόστος όμως δεν το πληρώνουν οι εταιρείες. Το πληρώνεις εσύ, γιατί όσο η προσοχή σου διασκορπίζεται σε αμέτρητα ερεθίσματα, τόσο απομακρύνεσαι από τη δική σου εσωτερική φωνή. Σταματάς να επιλέγεις συνειδητά και αρχίζεις απλώς να αντιδράς. Ο Επίκτητος έγραφε ότι ελεύθερος είναι μόνο εκείνος που δεν κυβερνάται από όσα βρίσκονται έξω από τον ίδιο. Στη δική μας εποχή οι αλυσίδες δεν είναι ορατές, δεν έχουν βάρος ούτε θόρυβο, έχουν τη μορφή μιας φωτεινής οθόνης που ζητά διαρκώς ακόμη λίγα δευτερόλεπτα από τη ζωή σου. Και αν κάποιος μπορεί να αγοράσει την προσοχή σου, τότε ίσως υπάρχει ένα πιο δύσκολο ερώτημα που πρέπει να απαντήσεις. Έχεις αποφασίσει πραγματικά πού αξίζει να τη δώσεις?
Ίσως πιστεύεις ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της συγκέντρωσής σου είναι οι ειδοποιήσεις, τα κοινωνικά δίκτυα ή οι ατελείωτοι περισπασμοί. Στην πραγματικότητα, αυτά είναι μόνο το σύμπτωμα. Η πραγματική αιτία είναι πολύ βαθύτερη. Είναι η έλλειψη κατεύθυνσης. Όταν δεν έχεις ξεκαθαρίσει τι είναι πραγματικά σημαντικό για σένα, κάθε καινούρια πληροφορία μοιάζει απαραίτητη. Κάθε νέα τάση φαίνεται ότι πρέπει να την ακολουθήσεις. Κάθε γνώμη των άλλων αποκτά μεγαλύτερη βαρύτητα από τη δική σου. Και χωρίς να το καταλάβεις, η ζωή σου αρχίζει να καθορίζεται από ό,τι τραβά πιο δυνατά την προσοχή σου, όχι από ό,τι έχει πραγματική αξία. Οι Στοικοί ξεκινούσαν από μια απλή αλλά βαθιά ερώτηση: τι εξαρτάται πραγματικά από εμένα? Ίσως σήμερα χρειάζεται να προσθέσουμε ακόμη δύο: ποια ζωή θέλω να δημιουργήσω και ποιος άνθρωπος θέλω να γίνω. Οι απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις λειτουργούν σαν πυξίδα. Δεν εξαφανίζουν τους περισπασμούς, αλλά σου δείχνουν ποιους αξίζει να αγνοήσεις. Γιατί όταν γνωρίζεις τις αξίες σου, η προσοχή σου πάβει να παρασύρεται από κάθε άνεμο που φυσά. Αν όμως δεν αποφασίσεις εσύ τι αξίζει να υπηρετεί η ενέργειά σου, κάποιος άλλος θα το κάνει πρόθυμα για λογαριασμό σου. Και τότε θα ξυπνήσεις μία μέρα έχοντας χτίσει τη ζωή που ήθελαν οι άλλοι, όχι εκείνη που ονειρεύτηκες εσύ. Όμως ακόμη και όταν βρεις τον προορισμό σου, υπάρχει ένας αντίπαλος που θα επιστρέφει ξανά και ξανά κάθε μέρα, διεκδικώντας την προσοχή σου. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος εξελίχθηκε για να παρατηρεί το καινούριο. Για χιλιάδες χρόνια, ένας ξαφνικός ήχος ή μια απρόσμενη κίνηση μπορούσε να σημαίνει κίνδυνο ή ευκαιρία επιβίωσης. Σήμερα όμως αυτός ο ίδιος μηχανισμός έχει στραφεί εναντίον μας. Κάθε ειδοποίηση, κάθε νέο βίντεο, κάθε ατελείωτο σκρόλ ενεργοποιεί το σύστημα ανταμοιβής του εγκεφάλου. Η ντοπαμίνη δεν σε ανταμείβει επειδή αυτό που βλέπεις είναι σημαντικό. Σε ανταμείβει επειδή είναι καινούριο και απρόβλεπτο. Έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, σταματάς να αναζητάς βάθος και αρχίζεις να κυνηγάς διαρκώς το επόμενο ερέθισμα. Κάπου εκεί γεννιέται ένας αόρατος εθισμός. Δεν δυσκολεύεσαι να συγκεντρωθείς επειδή σου λείπει η πειθαρχία. Δυσκολεύεσαι επειδή ο εγκέφαλός σου έχει εκπαιδευτεί να περιμένει μία νέα διέγερση κάθε λίγα δευτερόλεπτα. Γι' αυτό γίνεται όλο και πιο δύσκολο να διαβάσεις λίγες σελίδες ενός βιβλίου, να ακούσεις πραγματικά έναν άνθρωπο ή ακόμη και να μείνεις μόνος με τις σκέψεις σου χωρίς να αναζητήσεις το κινητό. Και όμως όλες οι μεγάλες ιδέες, οι βαθιές συνειδητοποιήσεις και οι πιο δημιουργικές στιγμές εμφανίζονται όταν ο θόρυβος υποχωρεί. Η σιωπή δεν είναι κενό. Είναι ο χώρος όπου ο νους αρχίζει επιτέλους να ακούει τον εαυτό του. Γι' αυτό το πραγματικό ερώτημα δεν είναι πώς θα πολεμήσεις τους περισπασμούς, αλλά πώς θα προστατεύσεις την προσοχή σου πριν εκείνοι την κατακτήσουν. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι για να αλλάξουν τη ζωή τους χρειάζονται περισσότερη αυτοπειθαρχία. Όμως η θέληση είναι σαν ένας μυς. Όσο περισσότερο τη χρησιμοποιείς, τόσο περισσότερο κουράζεται. Αν βασίζεσαι αποκλειστικά σε αυτήν για να αντισταθείς στους περισπασμούς, κάποια στιγμή θα λυγίσεις. Οι πραγματικά σοφοί άνθρωποι δεν εμπιστεύονταν μόνο τη δύναμη του χαρακτήρα τους. Δημιουργούσαν συνθήκες που έκαναν τη σωστή επιλογή πιο εύκολη από τη λάθος. Καταλάβαιναν ότι το περιβάλλον επηρεάζει τη συμπεριφορά περισσότερο από όσο θέλουμε να παραδεχτούμε. Γι' αυτό τα όρια δεν είναι τιμωρία ούτε περιορισμός της ελευθερίας σου. Είναι ο τρόπος να προστατεύσεις αυτό που έχει μεγαλύτερη αξία. Μία ώρα χωρίς κινητό. Απενεργοποιημένες ειδοποιήσεις. Ένας χώρος όπου εργάζεσαι χωρίς διακοπές. Μικρές, σχεδόν ασήμαντες αποφάσεις που εκπαιδεύουν ξανά τον εγκέφαλό σου να παραμένει συγκεντρωμένος. Οι Στοικοί έλεγαν ότι ελεύθερος δεν είναι εκείνος που μπορεί να κάνει τα πάντα,
αλλά εκείνος που δεν γίνεται σκλάβος των παρορμήσεών του. Η πραγματική ελευθερία λοιπόν δεν βρίσκεται στις άπειρες επιλογές. Βρίσκεται στην ικανότητα να λες όχι σε ό,τι σε απομακρύνει από αυτό που έχει πραγματική σημασία. Και όταν αυτά τα όρια πάψουν να μοιάζουν με προσπάθεια, συμβαίνει κάτι ακόμη πιο ισχυρό. Η συγκέντρωση δεν εξαρτάται πλέον από τη θέλησή σου. Γίνεται κομμάτι της καθημερινότητάς σου μέσα από κάτι πολύ πιο δυνατό. Τις μικρές τελετουργίες που διαμορφώνουν τον άνθρωπο που γίνεσαι. Συχνά περιμένουμε μια μεγάλη απόφαση για να αλλάξει η ζωή μας. Πιστεύουμε ότι μια μέρα θα ξυπνήσουμε διαφορετικοί, πιο πειθαρχημένοι, πιο συγκεντρωμένοι, πιο δυνατοί. Όμως η πραγματική αλλαγή σπάνια έρχεται με θόρυβο. Έρχεται αθόρυβα μέσα από μικρές επαναλήψεις που σχεδόν περνούν απαρατήρητες. Ένα ήρεμο πρωινό πριν αγγίξεις το κινητό, λίγα λεπτά διαλογισμού, μερικές σελίδες ενός βιβλίου, λίγη άσκηση, μια βόλτα χωρίς μουσική και χωρίς περισπασμούς. Αυτές οι συνήθειες δεν γεμίζουν απλώς το πρόγραμμά σου, αναδιαμορφώνουν σταδιακά τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ο εγκέφαλός σου. Η νευροπλαστικότητα μας δείχνει ότι ο εγκέφαλος αλλάζει διαρκώς. Κάθε σκέψη που επαναλαμβάνεται, κάθε συμπεριφορά που γίνεται συνήθεια, ενισχύει συγκεκριμένα νευρονικά μονοπάτια. Με απλά λόγια, κάθε μέρα προπονείς την προσοχή σου, είτε το συνειδητοποιείς, είτε όχι. Αν προπονείς τη διάσπαση, θα γίνεται όλο και πιο εύκολη. Αν προπονείς τη συγκέντρωση, αυτή θα αρχίσει να γίνεται η φυσική σου κατάσταση. Δεν γίνεσαι ο άνθρωπος που θα ήθελες να είσαι μέσα από μία μεγάλη στιγμή έμπνευσης. Γίνεσαι ο άνθρωπος που εξασκείς καθημερινά μέσα από τις μικρές επιλογές που κανείς άλλος δεν βλέπει. Υπάρχει όμως κάτι ακόμη που διαμορφώνει την προσοχή σου όσο και αν προσπαθείς να την εκπαιδεύσεις. Και αυτό δεν βρίσκεται μέσα σου. Βρίσκεται στον κόσμο που σε περιβάλλει κάθε μέρα. Μας αρέσει να πιστεύουμε ότι οι αποφάσεις μας είναι αποκλειστικά δικές μας, ότι κάθε επιλογή γεννιέται από τη λογική και τη θέλησή μας. Όμως η αλήθεια είναι πιο σύνθετη. Πολύ πριν πάρεις μία απόφαση, το περιβάλλον γύρω σου έχει ήδη αρχίσει να την επηρεάζει. Οι άνθρωποι που συναντάς καθημερινά, ο χώρος όπου εργάζεσαι, η μουσική που ακούς, οι εικόνες που καταναλώνεις, ακόμη και ο τρόπος που είναι οργανωμένο το σπίτι σου ή το φαγητό που επιλέγεις, όλα στέλνουν διαρκώς μηνύματα στο νευρικό σου σύστημα, διαμορφώνοντας τη διάθεσή σου, την ενέργειά σου και τελικά την προσοχή σου. Αν ζεις μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο θόρυβο, βιασύνη και αδιάκοπη διέγερση, ο νους σου θα δυσκολεύεται να ηρεμήσει όσο και αν προσπαθείς. Αν όμως δημιουργήσεις ένα περιβάλλον που ενθαρρύνει τη σιωπή, την τάξη και την παρουσία, η συγκέντρωση πάβει να είναι ένας καθημερινός αγώνας και γίνεται η φυσική σου κατάσταση. Ίσως λοιπόν το μυστικό να μην είναι να παλεύεις συνεχώς με τον εαυτό σου. Ίσως είναι να σχεδιάσεις μια ζωή που κάνει τη σωστή επιλογή πιο εύκολη από τη λάθος. Έναν κόσμο που δεν κλέβει την προσοχή σου, αλλά τη στηρίζει. Και όταν αυτό αρχίσει να συμβαίνει, θα ανακαλύψεις κάτι που μοιάζει παράδοξο. Η προσοχή δεν αλλάζει μόνο αυτά που κάνεις κάθε μέρα. Αλλάζει τον ίδιο τον άνθρωπο που γίνεσαι. Ίσως η μεγαλύτερη ελευθερία που μπορεί να αποκτήσει ένας άνθρωπος να μην είναι η οικονομική ανεξαρτησία, η δύναμη ή η επιτυχία. Ίσως να είναι κάτι πολύ πιο απλό και ταυτόχρονα πολύ πιο δύσκολο, να μπορεί να επιλέγει συνειδητά πού θα στρέψει την προσοχή του. Η ποιότητα της ζωής σου δεν καθορίζεται μόνο από όσα κάνεις, αλλά από το πόσο παρόν είσαι σε αυτά. Όταν ακούς πραγματικά έναν άνθρωπο, η σχέση σας αλλάζει. Όταν δίνεις προσοχή στο σώμα σου, αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι τις ανάγκες του πριν γίνουνε πρόβλημα.
Όταν αφιερώνεσαι ολοκληρωτικά στη δημιουργία, η δουλειά σου αποκτά βάθος και νόημα. Δεν χρειάζεται να γεμίσεις τη ζωή σου με περισσότερες δραστηριότητες. Χρειάζεται να κατοικήσεις ολοκληρωτικά αυτές που ήδη έχεις. Ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι αυτό που φέρνουμε στο φως της συνείδησης πάβει να μας ελέγχει από το σκοτάδι και η προσοχή είναι ακριβώς αυτό το φως. Είναι ο φακός που αποκαλύπτει τι αξίζει να κρατήσεις και τι πρέπει να αφήσεις πίσω. Κάθε φορά που επιλέγεις συνειδητά πού θα κοιτάξεις, κάνεις κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια απλή επιλογή. Ψηφίζεις για τον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις. Σιγά σιγά σταματάς να ζεις στον αυτόματο πιλότο και αρχίζεις να δημιουργείς τη ζωή σου αντί απλώς να αντιδράς σε αυτήν. Γιατί στο τέλος η ζωή σου δεν είναι τίποτε άλλο από το άθροισμα όλων εκείνων στα οποία επέλεξες να δώσεις την προσοχή σου. Ίσως τελικά η μεγαλύτερη μάχη της εποχής μας να μην είναι για τον χρόνο, ούτε για τα χρήματα, ούτε καν για την επιτυχία. Είναι για την προσοχή, γιατί η προσοχή είναι η πρώτη ύλη από την οποία κατασκευάζεται κάθε σκέψη, κάθε σχέση, κάθε ανάμνηση και τελικά ολόκληρη η ζωή σου. Κανείς δεν μπορεί να αποφασίσει πού θα κοιτάξεις την επόμενη στιγμή. Αυτή η επιλογή ανήκει μόνο σε εσένα. Και ίσως σήμερα, μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο, αξίζει να κάνεις μία απλή ερώτηση. Αν η ζωή μου είναι το άθροισμα όσων προσέχω, τότε ποια ζωή δημιουργώ αυτή τη στιγμή? Αν κάτι σε άγγιξε σε αυτό το βίντεο, γράψε μου στα σχόλια. Η προσοχή μου είναι η δύναμή μου. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.